Πιστεύεις θα λύθει καλή ιδέα? Ποιο πράγμα? Που τις φέρνουμε και τις δύο μαζί. Έλα μωρέ, τι μπορεί να πάει λάθος, μάνα μου και μάνα σου είναι, σιγά. Το λες σαν άνθρωπος που δεν έχει βάλει 2 τίγρης σε ένα κουβί. Μπράβο, νοικοκυρά μου. Σιγά, τι έκανε? Τι? Ένα φαγητό έκανε. Ναι, όπως κάθε μέρα. Δεν της πέφτει και βαρύ? Όχι, βαρύς της έπεσε ο γιος σου. Μαμά! Τι? Σταμάτα. Καλύτερα να τρώμε παρά να μιλάμε. Δεν μου λες, ο Δημήτρης βοηθάει καθόλου στο σπίτι? Βοηθάει όταν του το πεις. Τότε δεν λέγεται βοήθεια. Εσύ και η κόρη σου το θέλετε όλα γραπτός. Φτάνει πια, θα κρυώσει και το φαγητό. Να κρυώσει. Το παιδί μου να το φάει παγωμένο. Χρόνια έτσι τρώει. Υπονοείς κάτι στη Δευτέρα? Σταμάτα ρε μαμά. Λοιπόν, θα το πω. Μαμά, σταμάτα. Έχετε καιρό μαζί. Επιτέλους, μίλε βρε συμπεθέρα. Τι επιτέλους? Γάμο! Συμφωνώ. Κι εγώ συμφωνώ. Συγγνώμη, εσύ δύο συμφωνείτε? Αυτό κι αν είναι καλό. Κάποτε πρέπει να σοβαρευτείτε. Κι εγώ τα ίδια λέω. Μη μιλήσεις. Αν μιλήσω, θα βγάλουμε και ημερομηνία. Πότε λοιπόν? Ναι, τώρα μετά το φαγητό. Ναι, να χωνέψουμε πρώτα. Ωραία, εγώ θα κοιτάξω για αίθουσα. Και εμείς, Έλενα, θα πάμε για νηφικά. Τέλεια. Δεν μπορείς να φέρεις σιγά σιγά. Μην αγχώνεστε, θα το κανονίσουν οι μανούλες. Όπως πάντα, συμπεθέρα. Ναι, αυτό φοβόμαστε.